Οι άγριοι κύκνοι. Ένα παραμύθι με βάση ενός παραμυθιού του Hans Christian Andersen. Αναδιήγηση Ulrich Renz. Εικονογράφηση Mark Robitski. Μετάφραση και αφήγηση Χρυσή Αργυριάδου Χέρμαν. Μια φορά και έναν καιρό ζούσαν 12 αδέλφια, 11 αδελφοί και μια μεγάλη αδελφή, η Ελίζα. Ζούσαν όλοι ευτυχισμένοι σε ένα πανέμορφο κάστρο. Μια μέρα πέθανε η μητέρα τους και λίγο αργότερα ο βασιλιάς ξαναπαντρεύτηκε. Αλλά η καινούρια του γυναίκα ήταν μια κακή μάγισσα. Μεταμόρφωσε τους 11 πρίγκιπες σε κύκνους και τους έστειλε πολύ μακριά σε μια μακρινή χώρα πιο πέρα και από το μεγάλο δάσος. Το κορίτσι το έντυσε με κουρέλια και άλυψε το πρόσωπό του με μια απέσια αλυφή, έτσι ώστε ακόμη και ο ίδιος ο πατέρας του να μην μπορεί να το αναγνωρίσει, και το έδιωξε από το κάστρο. Η Ελίζα κατέφυγε τρέχοντας στο σκοτεινό δάσος. Τώρα ήταν εντελώς μόνη και λαχταρούσε μέσα από τα βάθη της ψυχής της να δει τους εξαφανισμένους αδελφούς της. Όταν βράδιασε, έκανε ένα κρεβάτι από βρύα κάτω από τα δέντρα. Το επόμενο πρωί έφτασε σε μια ήσυχη λίμνη και τρόμαξε όταν είδε τον εαυτό της να καθρεφτίζεται στην επιφάνεια της λίμνης. Αλλά αφού πλύθηκε, ήταν η πιο όμορφη βασιλοπούλα του κόσμου. Μετά από πολλές μέρες, η Ελίζα έφτασε σε μια μεγάλη θάλασσα. Στα κύματά της έπλεαν 11 φτερά κύκνων. Καθώς ο ήλιος έδιε, ακούστηκε ένας θόρυβος στον αέρα και 11 άγριοι κύκνοι προσγειώθηκαν στην επιφάνεια της θάλασσας. Αμέσως αναγνώρισε η Ελίζα τους μεταμορφωμένους σε κύκνους αδελφούς της. Επειδή όμως μιλούσαν τη γλώσσα των κύκνων, δεν μπορούσε να τους καταλάβει. Κατά τη διάρκεια της ημέρας, οι κύκνοι πετούσαν μακριά. Τη νύχτα, τα αδέλφια έβρισκαν καταφύγιο μέσα σε μια σπηλιά, αγκαλιάζοντας ο ένας τον άλλον. Μια νύχτα η Ελίζα είδε ένα περίεργο όνειρο. Η μητέρα της είπε πώς θα μπορούσε να λυτρώσει τους αδελφούς της. Θα έπρεπε να πλέξει ένα μπλουζάκι από τσουκνίδες για κάθε κύκνο και να το ρίξει επάνω του. Ωστότε όμως δεν θα της επιτρεπόταν να πει ούτε καν μια λέξη,
διαφορετικά οι αδελφοί της θα πέθαιναν. Η Ελίζα ξεκίνησε αμέσως το πλέξιμο. Αν και τα χέρια της έτσουζαν σαν να ακουμπούσαν φωτιά, η Ελίζα έπλεκε και έπλεκε ακούραστα και ασταμάτητα. Μια μέρα ακούστηκαν από μακριά κυνηγετικά κέρατα. Ένας πρίγκιπας ήρθε καβάλα με τη συνοδεία του και σταμάτησε μπροστά της. Όταν οι δυο τους κοιτάχτηκαν στα μάτια, ερωτεύτηκε ο ένας τον άλλον. Ο πρίγκιπας ανέβασε την Ελίζα στο άλογό του και την πήρε στο κάστρο του. Ο ισχυρός θησαυροφύλακας δεν χάρηκε καθόλου για τον ερχομό της όμορφης μουγγής, μια και η κόρη του προοριζόταν να παντρευτεί τον πρίγκιπα. Η Ελίζα δεν είχε ξεχάσει τους αδελφούς της. Κάθε βράδυ συνέχιζε να πλέκει τα μπλουζάκια. Μια νύχτα βγήκε να πάει στο νεκροταφείο για να μαζέψει φρέσκες τσουκνίδες. Ο θησαυροφύλακας την παρακολούθησε κρυφά. Μόλις ο πρίγκιπας έφυγε για κυνήγι, ο θησαυροφύλακας έδωσε διαταγή να κλείσουν την Ελίζα στο μπουντρούμι. Ισχυριζόταν πως ήταν μάγισσα και πως συναντιόταν με άλλες μάγισσες τη νύχτα. Την αυγή η φρουρά ήρθε και πήρε την Ελίζα. Προοριζόταν να καεί στην πλατεία. Δεν είχε καν φτάσει εκεί όταν ξαφνικά παρουσιάστηκαν πετώντας 11 λευκοί κύκνοι. Η Ελίζα έριξε γρήγορα στον καθένα από ένα μπλουζάκι τσουκνίδας. Σύντομα παρουσιάστηκαν όλοι οι αδελφοί της μπροστά της σε ανθρώπινη μορφή. Μόνο ο μικρότερος αδερφός, του οποίου το μπλουζάκι δεν ήταν εντελώς τελειωμένο, είχε μια φτερούγα στη θέση ενός χεριού. Οι αγκαλιές και τα φιλιά των αδελφών της δεν είχαν τελειώσει ακόμα όταν ο πρίγκιπας επέστρεψε. Έτσι, επιτέλους, μπόρεσε η Ελίζα να του εξηγήσει τα πάντα. Ο πρίγκιπας διέταξε να ρίξουν τον κακό θησαυροφύλακα στο μπουντρούμι. Τότε όλοι γιόρτασαν το γάμο του πρίγκιπα με την Ελίζα 7 ολόκληρες μέρες. Και ζήσανε αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Το βιβλίο αυτό έχει μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες και διατίθεται ως δίγλωσσο βιβλίο σε όλους τους πιθανούς συνδυασμούς αυτών των γλωσσών. Για περισσότερες πληροφορίες επισκεφθείτε την ιστοσελίδα μας www.zefa-bilingual.com